Καλησπέρα σε όλους. Να καλησπέρα στους Προέδρους και τους πολίτες που θα παρακολουθήσουν την 26η συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου του Κ. Λαγκαδά. Θα ήθελα να ζητήσω την συζήτηση του Σώματος για το εκτός θέματος, θέμα που έχουμε για να το συζητήσουμε. Παρακαλώ, προσφύγηση. Ομόφωνα. Το θέμα είναι η χορήγηση του Δυτικού Σωματείου του Κ. Λαγκαδά. Το λέω το κ. Κυριακάκης. Καλησπέρα. Είναι η αίτηση του Αρχιεπιτρόπου του Συλλόγου Ασκού. Δεν έχει κάνει το συγκεκριμένο σωματείο αίτηση μαζί με του υπόλοιπου συλλόγου. Έχουμε υπόλοιπο του άλλου που έχουν προλογίσει το προλογισμό. Χρονικά μπορούμε να το ικανοποιήσουμε. Προσψήφιση. Θα ήθελε ο κ. Κουλασί να κάνει μια ανακοίνωση. Όχι ανακοίνωση. Παρακαλώ. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους. Λόγω ότι είμαι άνθρωπος του ποδοσφαίρου και δεν θέλω να το πάρετε σαν αντιπολίτευση αυτά που θα πω, αλλά με πειράζει γιατί ως αντιδήμαρχος, όταν έβλεπα γήπεδα να είναι καταστραμμένα, ο ίδιος με εθελοντές πήγαινα και δούλευα. Δεν μπορεί τώρα όμως ένα γήπεδο όπως είναι της ΑΠΕΛ του Δήμου μας, ένα που θα έπρεπε στο Λίδι να το έχουμε, το είδα την Τετάρτη που μας πέρασε, έπαιζε Θερμαϊκός Θεσσαλονίκης με τον Πατραγικό. Τιμή μας που ομάδες γάμα εθνικής παίζουν στον τόπο μας. Αλλά θα παρακαλέσω πολύ, κυρία Δήμαρχε και κύριε Πρόεδρε, γιατί είσαι και εσύ του ποδοσφαίρου, να γίνει κάτι για το γήπεδο της ΑΠΕΛ. Πρέπει να το προσέχουμε. Λίγα είναι τα γήπεδα. Και επειδή δεν θέλω να πω και άλλα πράγματα, αυτοί οι αρμόδιοι που είναι στο τομέα αυτό, λίγο να σκεφτούν ότι θέλει και δουλειά. Δεν θέλω να πω παραπάνω. Ευχαριστώ. Εγώ θα κρατήσω τώρα την επισήμανση, γιατί στην πορεία θα ζητήσω το λόγο για το τεχνικό πρόγραμμα συνολικά, όπου εκεί θα κάνω μια αναφορά στις ενέργειες αυτής της διοίκησης για την αποκατάσταση αυτής της που συμβαίνει το δημοτικό στάδιο Λαγκαδά, εκεί που είναι και η ιδιαίτερα της ΑΠΕ. Αλλά θα το κρατήσω γιατί ο κ. Κολασίδη μπορώ να κάνω αναφορά, γιατί θα μιλήσω συνολικά για το τεχνικό πρόγραμμα. Προχωράμε στα θέματα ημερήσιας διάταξης. Συγγνώμη, ο κ. Κυριάκης. Καταρχήν για το συγκεκριμένο γήπεδο, μια ομάδα της πιο υψηλής κατηγορίας του Θερμαϊκού επέριξε το γήπεδο του Λαγκαδά ως έδρα αφού είχε περιφερθεί σε άλλα γήπεδα του Θεσσαλονίκης και δεν μπορούσε να ικανοποιήσει, άρα και μόνο η επιλογή του γήπεδου όμως κάτι λέει. Τώρα να αναρωτηθούμε, να ξαναπούμε το τι έχουμε κάνει στο τομέα του αθλητισμού όλα αυτά τα 2 χρόνια, να πούμε για την χορήγηση τη δέσμευση προεκλογική που τηρούμε. Καλή ώρα σήμερα να ψηφίσουμε ένα αίτημα για τη χορήγηση συλλόγου. Να πούμε για τα 10 και πλέον έτη που τα χρήματα που αφορούν τέτοιου είδους εργασίες, όπως είναι συντηρήσεις και επεμβάσεις σε θέματα γεωπαιδικά, γεωπαιδίδα, πρασίνου, όπως το προκειμένο γήπεδο. Ψηφίζουμε σήμερα στο τεχνικό πρόγραμμα. Εντάσσεται και αυτό η μελέτη αμοιβαία κεφάλαιο με βία έξοδο του Δήμου για να μπορέσει για πρώτη φορά στην ιστορία να απορροφήσει αυτά τα χρήματα. Να ξαναπούμε ξανά για το θέμα των αδειοδοτήσεων. Να ξαναπούμε ότι αυτό το χρονικό διάστημα και μέχρι το τέλος του έτου θα γίνει μετά από πολλά χρόνια ένα τεύχος θέματα αθλητικού εξοπλισμού των 30 και άλλων ευρώ. Είναι τόσο πολλά τα παραδείγματα που θεωρώ
καλησπέρα για μένα. Να σας αναφέρω για το τέλος καταναλώτας και ηλεκτροπλουτισμού για το 2026. Παραμένουμε στη τιμολογιακή πολιτική του 2025. Να υπενθυμίσω λίγο τους γενικούς συντελεστές. Στη Δημοτική Ενότητα Λαγκαδά είναι 1,32 ευρώ το τετραγωνικό, παραμένει ο ίδιος. Στην κοινότητα του Σοχού 1 ευρώ το τετραγωνικό και στους λοιπούς σχισμούς 0,90. Ο συντελεστής για κοινοφελείς μη κερδοσκοπικούς φιλανθρωπικούς σκοπούς είναι 0,60 το τετραγωνικό. Για κάθε άσκηση πτάσης φύσεως οικονομικής δραστηριότητας για το Λαγκαδά είναι 2,02 ευρώ το τετραγωνικό και για τους λοιπούς σχισμούς 1,65. Και για τους μη στεγασμένους χώρους 0,60. Είναι οι γενικοί συντελεστές όπως ήταν και πέρσι. Με αυτούς όλους τους συντελεστές έχουμε πρόβλεψη για το 2026 5.119.681 ευρώ. Να σας αναφέρω ότι για φέτος είχαμε 5.300.000 ευρώ και μέχρι με αναφορά 31 Οκτώβρου εισπράξαμε 4.046.000 ευρώ. Ζητούμε την ψήφιση. Παρακαλώ, προσψήφιση. Κατά. Προσψήφιση. Ποιοι είναι κατά? Κατά είναι ο κύριος Κολασίδης, κυρία Δαμούδη, κύριος Στασιάδης, Γιάννης. Και ο κύριος Μουστόφας, συγγνώμη. Ο κύριος Ξενιτήρης, κύριος Στασιάδης, Νίκος. Δεύτερο θέμα. Καθορισμός τελών και δικαιωμάτων χρήσης δημοτικών κημητηρίων για το έτος 2026. Το λόγο κύριος Γκυράκης. Όσον αφορά τα τέλη για τα κημητήρια, θα σας αναφέρω πάλι δύο παραμένουν συντελεστές το ίδιο όπως και πέρσι. Να σας αναφέρω επιγραμματικά το δημοκατάλογο. Δικαίωμα ενταφιασμού για όλα τα κημητήρια του Δήμου Λαγκαδά έως 10 έτη 100 ευρώ. Δικαίωμα ενταφιασμού σε οικογενειακό τάφο 500 ευρώ. Πρόστιμο κατασκευής τάφου εκτός των οριζόμενων προδιαγραφών 1000 ευρώ. Παράταση δικαιώματος παραμονής σε τάφου πέραν της δεκαετίας, αυτό που το αλλάξαμε πέρσι, 50 ευρώ ανά έτος, πέραν της δεκαετίας. Δικαίωμα χρήσης οστεοφυλακίων 20 ευρώ ανά έτος. Στα κημητήρια που δεν υπάρχει οστεοφυλάκιο, η παραμονή στον τάφο χρεώνεται ως δικαίωμα χρήσης οστεοφυλακίου. 20 ευρώ δηλαδή το έτος. Δικαίωμα ενταφιασμού έως 10 έτη για βρέφη και παιδιά έως 18 ετών για όλο το Δήμο Λαγκαδά δωρεάν. Παράταση δικαιώματος παραμονής σε τάφο ή οστεοφυλάκιο πέραν της δεκαετίας 20 ευρώ το έτος. Με αυτό το δημοκατάλογο που συνεχίζουμε το ίδιο με πέρυσι, έχουμε πρόβλεψη για το 2026 520.000 ευρώ. Να σας αναφέρω ότι πάλι με μήνα αναφορά στον Αύγουστο, 31 Αυγούστου, είχαμε πρόβλεψη 475.000 ευρώ και εισπράξαμε 404.000 ευρώ. Και ζητούμε την ψήφιση. Παρακαλώ, προσψήφιση. Ποιοι είναι κατά? Κατά είναι ο κύριος Κολασίδης, ο κύριος Ανασιάδης Γιάννης, ο κύριος Ξενιτήρης, ο κύριος Στασιάδης και ο κύριος Μουστόπουλος. Θα ήθελα εδώ, απευθυνόμενοι βέβαια στους επικεφαλείς των παρατάξεων, τον κύριο Αναστασιάδη, τον κύριο Γεωργουδάκη, που δεν είναι σήμερα εδώ, να ζητήσω, καθώς το θέμα του ενταφιασμού των χώρων στα κημητήρια πραγματικά έχει γίνει ασφυκτικό σε όλους τους οικισμούς του Δήμου μας. Έχουν γίνει τομές, έχουν παραγωγή οστεοφυλάκια με όλους τους προβλημόμενους και συνεχίζουμε προς αυτό το θέμα με αρμόδιο αντιδήμαρχο τον κύριο Στόγιο. Παρ' όλα αυτά, είναι πλέον ασφυκτικό το περιβάλλον για να ανέβρεση πόρου προς ενταφιασμού. Σε όλους, τολμώ να πω σε όλους τους οικισμούς και στην πόλη του Λαγκαδά και σε όλα τα χωριά. Γι' αυτό, αμέσως μετά το επόμενο διάστημα, ας περάσουμε το επόμενο διάστημα για τις γιορτές κτλ. Θα καλέσω και τον κύριο Αναστασιάδη και τον κύριο Γεωργουδάκη να συζητήσουμε από κοινού την προοπτική, να εντοπίσουμε πλέον χρονικά πλαίσια για να γίνονται εκταφές. Κάτι που θα συζητηθεί με όλη την νομιμότητα, να δούμε όλες τις παραμέτρους. Ωραία, δεν είναι θυμοτυπία, δεν είναι θέμα ηθικού, δεν είναι θέμα μόνο θρησκευτικού. Είναι και θέμα χωροταξικού σχεδιασμού και οικονομίας χώρων που πρέπει πραγματικά να δώσουμε λύσεις. Κάτι στο οποίο, το λέω δημόσια και με τους προέδρους που παρίστανται και με τα μέλη του Σώματος του Δημοτικού Συμβουλίου, θα ακούσουν όλες
απόψεις και θα ήταν επιθυμία να πάρουμε μια απόφαση προς όφελος όλων των δημοτών, όλων των οικισμών, όλων των ενωτήτων. Απλά προαναγγέλω κάτι και θα ζητήσω τη συνεργασία να ενημερώσουμε και το σώμα το πρωινό. Προχωράμε στο τρίτο θέμα, όπου είναι η έκτη τροποποίηση του Εθνικού Προγράμματος του Δήμου Λαγκαδά του 2025 κατόπιν εισήγηση της Δημοτικής Επιτροπής. Το λόγο του κ. Καραγιαννίδη. Καλησπέρα και από μένα, καλησπέρα στους Προέδρους και στους πολίτες. Η αναμόρφωση αφορά λίγο την ένταξη ενός νέου κωδικού σχετικά με μια μελέτη σχετικά με την εκπόνηση ανέγερσης κτηρίου για την εγκατάσταση του 4ου Νηπιαγωγείου Λαγκαδά στην επέκταση της κοινότητας του Λαγκαδά. Η όλη διαδικασία γίνεται για να έχουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα στην εκπόνηση της μελέτης, καθώς αναμένουμε κάποια χρηματοδότηση σε πρόγραμμα της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Παρακαλώ την ψήφιση. Παρακαλώ την ψήφιση. Ομόφωνα. Ομόφωνα. Τέταρτο θέμα είναι η έγκριση του Εθνικού Προγράμματος του Δήμου Λαγκαδά έτους 2026 κατόπιν εισήγηση της Δημοτικής Επιτροπής. Το λόγο του κ. Καραγιαννίδη. Θα ήθελα λίγο να τοποθετηθώ λοιπόν και εγώ, καθώς σήμερα είναι με ιδιαίτερη συνεδρίαση, αφού καλούμαστε να υπερψηφίσουμε το τεχνικό πρόγραμμα του 2026, που είναι τα θεμέλια κάθε Δήμου, είναι μια αποτύπωση καθαρή τι θέλει ακριβώς να κάνει, τι θέλει να πάει κάθε δημοτική αρχή το Δήμο και τους οικισμούς. Και είναι το τεχνικό πρόγραμμα τουλάχιστον για το 2026 θα πρέπει να μην το αντιμετωπίσουμε κανείς ως ένα απλό κατάλογο έργων. Είναι ένα σχέδιο που ανοίγει τον δρόμο, που οδηγεί σε κάποια προοπτική. Το συνολικό ύψος των έργων και των μελετών που υλοποιούμε το 2026, χωρίς τις προγραμματικές, θα είναι τα 6.723.949,05 ευρώ. Αυτό είναι το πραγματικό μέγεθος του τεχνικού προγράμματος, με το οποίο κρινόμαστε και σήμερα καλούμαστε να υπερψηφίσουμε. Από αυτά, τα 4.643.799,50 είναι, δηλαδή το 68,9%, είναι νέα έργα και νέες μελέτες. Τα 2.090.149 ευρώ, δηλαδή το 31,1%, είναι συνεχιζόμενα έργα. Δηλαδή, να το πούμε λίγο πιο καθαρά. Τα 2 από τα 3 ευρώ που επενδύει, που διαθέτει ο Δήμος, πηγαίνουν σε νέα έργα, πηγαίνει στο αύριο και όχι στο χθες. Και αυτό δεν είναι κάτι τυχαίο, είναι μια επιλογή και είναι ο τρόπος που αντιλαμβανόμαστε την αυτοδιοίκηση, να είναι μια παραγωγή προοπτικής. Για πολλά χρόνια λειτουργούσαμε ως Δήμος αντιδραστικά, αντανακλαστικά, με αποσπασματικές παρεμβάσεις, χωρίς νέα στρατηγική, με έργα που ξεκινούσαν χωρίς όριμες μελέτες και φυσικά όλο αυτό χρόνιζε και δεν αντιμετωπίζαμε τα πράγματα λίγο όπως έρχεται. Πηγαίνουμε λοιπόν σε μια ριζική αλλαγή της αυτής νοοτροπίας, με μια συγκεκριμένη αλυσίδα, καταγραφή των πραγματικών αναγκών. Η ιεράρχηση αυτές οι ανάγκες να είναι προς όφελος των δημοτών. Ορίμανση των έργων που έχουν μείνει πίσω, καθώς οι διοικήσεις έχουν συνέχεια. Αξιοποίηση προγραμμάτων και χρηματοδοτικών εργαλείων από όποιο μετερίστηκαν να έρχονται, που για πολλά χρόνια φεύγανε και χωρίς να είναι εκμεταλλεύσιμα. Ενίσχυση των υπηρεσιών και πάνω απ' όλα μελέτες. Γιατί χωρίς μελέτη δεν υπάρχει έργο, χωρίς μελέτη δεν υπάρχει διεκδίκηση, χωρίς μελέτη δεν θα υπάρξει και αύριο. Για το 2026 θα εντάσσουμε στο πρόγραμμα, είναι ενταγμένες 20 νέες μελέτες, οι οποίες έρχονται να προσθεθούν σε ήδη 18 συνεχιζόμενες μελέτες των προηγούμενων ετών. Δηλαδή ένα σύνολο 38 μελετών που αποτελούν πραγματικά την βάση όσων θέλουμε να κάνουμε και όσων θέλουμε να δούμε στα επόμενα χρόνια. Και αυτές οι 20 μελέτες δεν είναι απλά νούμερα, δεν είναι, όπως είπα, μία αποτύπωση πάνω σε ένα χαρτί. Φυσικά έκανα λόγο και για ενίσχυση των υπηρεσιών και είμαι πλέον στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσω ότι από τον ετήσιο είναι μια μικρή παρένθεση που δεν αφορά το τεχνικό πρόγραμμα, αλλά είναι μία μέθοδος, είναι μία ενίσχυση
Είναι ένα πραγματικό εργαλείο για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε όλα αυτά που σχεδιάζουμε. Είναι η ενίσχυση του Δήμου Λαγκαδά με 17 νέους υπαλλήλους μονίμους από τον ετήσιο, που έρχονταν από τον ετήσιο προγραμματισμό προσλήψεων για το 25. Αυτό που ετηθήκαμε, αυτό που υποβάλαμε, αυτό που πιέσαμε, αυτό που διεκδικήσαμε, και είμαστε στην ευχάριστη θέση για πρώτη φορά στον Δήμο Λαγκαδά να έρχονται 17 προσλήψεις μόνιμου προσωπικού. Χαρακτηριστικά θα πω ότι ενισχύεται ο Δήμος Λαγκαδά με 5 νέους μηχανικούς, ευρύτερα θα το πω, είναι και αρχιτέκτονες, είναι και μηχανολόγος μηχανικός, είναι και πολιτικός μηχανικός, είναι 5 μηχανικοί για την τεχνική υπηρεσία. Είναι 2 στο διοικητικό προσωπικό, είναι 3 οδηγοί, είναι 4 συνοδεία απορριμματοφόρων, είναι 1 ηλεκτρολόγος, είναι 17 άτομα στο σύνολο. Όταν σε άλλους δήμους βλέπουμε ο Δήμος Καλαμάριας παίρνει 6 άτομα, όταν ο Δήμος Κρήτης παίρνει 7, ο Δήμος Βόλγης 4, και είναι ένας μεγάλος κατάλογος από τον οποίο για πρώτη φορά ο Δήμος Λαγκαδά απολαμβάνει αυτής πραγματικά της ενίσχυσης που είναι σωτήρια για την υλοποίηση όλων αυτών που καλούμαστε σήμερα να ψηφίσουμε, ενός τεχνικού προγράμματος. Λοιπόν, για πολλά χρόνια λοιπόν από την ακινησία του Δήμου πάμε σε υποδομές που για χρόνια μέναν οι ίδιοι σαν να έχει σταματήσει ο χρόνος. Και με αυτό το τεχνικό πρόγραμμα θα δείτε ότι μπαίνουμε στις σχολικές αυλές, μπαίνουμε στα δημοτικά κτίρια, μπαίνουμε στους δρόμους, μπαίνουμε σε κοινόχρηστους χώρους, μπαίνουμε σε τεχνικά έργα τα οποία μπορεί να μην φαίνονται σε προφέση, αλλά τα απολαμβάνουν οι δημότες μας. Και αυτή η εικόνα του Δήμου, η αλλαγή στην εικόνα του Δήμου δεν φτάνει στις μακέτες, αλλάζει με εργοτάξια που αξιώνουμε και μεθοδεύουμε και εργαζόμαστε να στηθούν από άκρη σ' άκρη στον Δήμο Λαγκαδά. Η μεγάλη επένδυση είναι η σχολική στέγη. Είναι ως κορμός της πολιτικής μας και είναι κάτι που δείχνει πραγματικά την φιλοσοφία της διοίκησής μας, γιατί το σχολείο δεν είναι ένα κτίριο. Είναι η ψυχή της κοινωνίας, είναι ο χώρος που αντιμορφώνεται η κοινωνικοποίηση και των παιδιών μας, άρα της επόμενης γενιάς. Είναι μια επένδυση. Θα πω λοιπόν ότι σε αυτό το τεχνικό πρόγραμμα εντάσσονται παρεμβάσεις ύψους 1.465.000 ευρώ αποκλειστικά για τις ανάγκες της εκπαίδευσης. 430.000 είναι για το ειδικό σχολείο του Λοφίσκου, 400.000 για συντηρήσεις σχολικών δομών, 170.000 είναι για την πυρασφάλεια στα σχολικά κτίρια και μια σειρά μικρών και καθημερινών παρεμβάσεων που αλλάζουν στην καθημερινότητα των σχολείων. Έχουμε ήδη φυσικά απολαύσει από το πρόγραμμα της Μαριέτας Γιαννάκου που τρέχει σε όλη την Ελλάδα την ολική ανακαίνιση στο Δημοτικό Σχολείο της Ασχήρου και προχωράμε με τα 2 ήδη ενταγμένα, το ΙΚΕΛ και το Γυμνάσιο Λαγκαδικίων. Επιπλέον όμως πρόσφατα κληθήκαμε από την Περιφερειακή Διεύθυνση Παιδείας και υποδείξαμε άλλα 3 δημοτικά σχολεία, καθώς ήταν το ταβάνι που μας βάζανε για να μπορέσουμε να κάνουμε να υπάρξει το δεύτερο στάδιο του Μαριέτα Γιαννάκου και αυτά τα εντοπίσαμε. Μιλάμε για το Καβαλάρι, τη Χρυσαυγή και τα Λαγινά. Μιλάμε για το Δημοτικό Σχολείο Λαγκαδικίων, παρεμβάσεις ύψους 310.000 ευρώ, θα το δείτε μέσα στο τεχνικό πρόγραμμα. Αυτό προέρχεται από πόρους από το Φιλόδημο 2 που ήταν κολλημένοι για χρόνια, αλλά ενισχυμένοι και με ιδίους πόρους για να πιάσουμε το ποσό των 310.000. Και φυσικά το πρόγραμμα Ηλέκτρα έχουμε εγκριθεί στο δεύτερο στάδιο η μελέτη που υποβάλαμε για παρεμβάσεις στο ΕΠΑΛ, τη μεγαλύτερη σχολική μονάδα ύψους 2 εκατομμυρίων ευρώ. Και φυσικά στο επίκεντρο όλων βρίσκεται το έργο σύμβολο για τη δική μας διοίκηση, που είναι το πρώτο Γυμνάσιο Λαγκαδά. Προϋπολογισμός 8.875.000 ευρώ 657. Πίστοση για το 2026 1 εκατομμύριο ευρώ. Και αυτά όλα είναι από το ΕΣΠΑ της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Και δεν μιλάμε για μια απλή κατασκευή, μιλάμε για μια παρέμβαση που θα αλλάξει τον εκπαιδευτικό χάρτη στον Δήμο Λαγκαδά. Μιλάμε, οριστικοποιήσουμε, έχουν
μιλάμε για ένα έργο που δεν έρχεται τυχαία. Το διεκδικήσαμε, έγκαιρα τρέξαμε μελέτη, υποβάλαμε, εγκριθήκαμε και απολαμβάνουμε στους επόμενους μήνες ο διαγωνισμός, η ανάδειξη αναδόχου, συμβασιοποίηση και όλα αυτά που πρέπει να γίνουν για να έχουμε επιτέλους αξιοπρεπή σχολική στέγη για τους μαθητές, τους γονείς, τους εκπαιδευτικούς. Στο ίδιο τεχνικό πρόγραμμα θα δείτε παρεμβάσεις για τις κοινωνικές δομές. Γιατί πάντοτε πρέπει να μιλήσουμε για το επίκεντρο της κοινωνίας μας που είναι η οικογένεια, για την ενίσχυση των οικογενειών και θα δείτε στο τεχνικό πρόγραμμα του 2026 να υπάρχει ένα έργο που έχει πολύ μεγάλη σημασία. Είναι ο νέος βρεφονηπιακός σταθμός Λαγκαδά, ένα έργο ύψους 1.400.000 ευρώ, μια δομή που απαντά σε πραγματική ανάγκη, μια δομή που ενισχύει την προσχολική αγωγή, ενισχύει τα νέα ζευγάρια, ενισχύει τις ανάγκες της οικογένειας και μιλάμε για μια κοινωνική πολιτική που μιλάει με έργα και όχι με λόγια. Εδώ λοιπόν, αφού παραχωρήθηκε το κτίριο από την Μητρόπολη στο Δήμο Λαγκαδά με όλη την πληρότητα των εγγράφων και τα συμβόλαια, εκπονήθηκε η μελέτη, υποβάλαμε έτοιμα στο Υπουργείο Εσωτερικών και έχουμε πάρει την πρόθεση χρηματοδότησης αποκλειστικά για το Δήμο Λαγκαδά ύψους 1.400.000 ευρώ. Έτοιμη μελέτη λοιπόν, ανατεθειμένη που έχει ανατεθεί και την πήραμε για να τρέξει τις διαδικασίες, έτοιμη χρηματοδότηση, σε επόμενες μέρες ανεβαίνει στο σύστημα και ξεκινάμε τις διαδικασίες τις διαγωνιστικές. Συνεχίζουμε την οδοποιία για να μπει ένα τέλος σε μια πληγή που ταλανίζει το Δήμο μας πολλά χρόνια. Το 2026 έχουμε για πρώτη φορά ένα πρόγραμμα οδοποιίας που υπερβαίνει το 1,6 εκατομμύρια ευρώ. Με ασφαλτοστρώσεις, με τεχνικές παρεμβάσεις, με διαγραμμίσεις, με μικρά και μεγάλα έργα και στο δίκτυο των χωριών αστυνομικών, αλλά και στο αγροτικό δίκτυο. Και εδώ θα δείτε μελέτες μέσα στο τεχνικό πρόγραμμα, θα ψηφίσουμε για τη μελέτη, διαμόρφωση οδών στην επέκταση της πόλης του Λαγκαδά. Είναι ένα έργο που θεωρούμε ότι είναι μια μεγάλη πολεοδομική παρέμβαση. Είναι ο σχεδιασμός της πόλης που θέλουμε να δούμε να αναπτύσσεται, γιατί όπου υπάρχει δρόμος θα υπάρχει και η πρόσβαση, θα υπάρξει και η ανάπτυξη, θα υπάρξει και η εγκατάσταση νέων ανθρώπων και η ανάδειξη των περιουσιών τους που έχουν αποδώσει σε εισφορές, σε χρήμα και μπαίνουμε στη διαδικασία να αναθέσουμε μελέτες, να κάνουν τέλους, να αποδώσουμε δρόμους. Γενικά στο τεχνικό πρόγραμμα θα δείτε μικρά και μεγάλα έργα ισότιμα κατανεμημένα σε αυτό το μεγάλο Δήμο, σε όλους τους οικισμούς, για να υπάρξει ικανοποίηση και του αισθήματος ισότητας. Έργα που είναι και στο Λαγκαδά, είναι και στο Λοφίσκο, είναι και στην Άσυρο, είναι και στη Γερακαρού, είναι και στη Χρυσαυγή, είναι παντού για να υπάρχει το θέμα ισότητας όπου μπορούμε να παρέμβουμε. Το 31,1% του προγράμματος, όπως σας είπα, αφορά συνεχιζόμενα έργα. Γιατί ο Δήμος έχει συνέχεια και αυτό δεν πρέπει να το αφήνουμε πίσω. Δεν αφορίζουμε οτιδήποτε προέρχεται από το παρελθόν. Αντιθέτως, θέλουμε να το κάνουμε πιο αποδοτικό και πιο άμεσα αποδοτέο στους δημότες μας. Τα μεγάλα έργα, όπως σας τα ανέφερα, πρώτο γυμνάσιο, νέος βρεφονηπιακός σταθμός, το ειδικό σχολείο του Λοφίσκου, η συντηρήση των σχολικών δρόμων, ασφαλτοστρώσεις, η πλατεία των Λαγινών, είναι και αυτό είναι γραμμένο μέσα, η μελέτη για το 4ο νηπιαγωγείο του Λαγκαδά, αυτό που είπε πριν από λίγο ψηφίσατε και ευχαριστώ για αυτό, καθώς υπάρχει πληροφορία ότι έρχεται νέο πρόγραμμα από την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας για τη σχολική στέγη και είναι ευκαιρία ένα νοικιαγωγείο που στεκάζει αυτή τη στιγμή σε νοικιαζόμενο κτίριο να έχουμε τη χρηματοδότηση, ετοιμάζουμε τις μελέτες μέσα στο 26. Ανοίγει η πρόσκληση και έγκαιρα πλέον με σχεδιασμό, με μέθοδο υποβάλλουμε.
θα ζητηθεί στην πορεία φυσικά και από τις δημοτικές επιτροπές η έγκριση όλων των δεδομένων. Μελέτη, εδώ έρχεται η μελέτη απαντώντας στον κύριο Κολασίδη, γιατί δεν αγώνισα. Η μελέτη για την αναμόρφωση του Δημοτικού Σταδίου Λαγκαδά είναι μια μελέτη, κύριε Κολασίδη, που έχει εγκριθεί από τον Ιανουάριο του 2025 έτσι, από την Γενική Γραμματεία Αθλητισμού στο σύνολό της, γιατί οι παρεμβάσεις αφορούν τον φωτισμό, το καρτάν και τον αγωνιστικό χώρο, το πράσινο, τέλος πάντων, τον γκαζόν, αυτό που αγωνίζεται. Το λέω γκαζόν. Το Δεν στήλο. θα έπρεπε να γίνει και ένα σκέπαστρο. Πώς το βλέπετε? Είναι όλα είναι βήμα-βήμα. Βήμα-βήμα, δεν γίνονται όλα. Έχει και άλλα θέματα. Παρακαλώ, παρακαλώ. Λοιπόν, θα σας πω λοιπόν ότι υποβάλαμε μελέτη η οποία εγκρίθηκε στο σύνολό της από την Τεχνική Υπηρεσία της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού. Και η μελέτη είναι ύψους προϋπολογισμού. Το έργο το οποίο μελετήθηκε και αποτυπώθηκε είναι προϋπολογισμού 966.849 ευρώ και 8 λεπτά συμπεριλαμβανομένου ΦΠΑ, με όλα τα απαραίτητα τέτοια, τεχνική περιγραφή, τεχνικές προδιαγραφές, φωτοτεχνικές απαιτήσεις, συγγραφή υποβρός, εθνικός προϋπολογισμός, τιμολόγιο μελέτης, τεχνική έκθεση. Όλα αυτά έχουν περάσει, έχουν αποσταλεί, έχουν εγκριθεί και φυσικά με το ΠΟΥΔΟΕ για το 26, γιατί ο κ. Βρούτος τον έχω επισκεφτεί προσωπικά πάνω από 4 φορές, μου έχει αναθέσει ότι η χρηματοδότηση έρχεται με το ΠΟΥΔΟΕ του 26 για το Υπουργείο. Σε εγκεκριμένες μελέτες λοιπόν μένει η χρηματοδότηση και ξεκινάμε. Σε απάντηση όλο γιατί το μεριμνήσαμε. Δεν απαντήθηκα εγώ. Εγώ δεν μίλησα για τέτοια έργα. Εγώ μίλησα για μια... Κύριε Κολασίδη, δεν έχετε το λόγο. Εγώ απλά το λέω για να σας αναδείξω ότι πολύ καλή, δεν έχουμε πρόβλημα να επισημαίνετε θέματα που πραγματικά πολλές φορές ο καθένας τα βλέπει στον τόπο του. Δεν είναι κάτι όμως το οποίο μας έχει διαφύγει στην προσοχή. Ειδικά στον αθλητισμό, μεταξύ όλων των άλλων που έχουν γίνει από την Αντιδημαρχία Αθλητισμού και τη συνεχή παρουσία αυτή τη δημοτική αρχή στο πλευρό και των συλλόγων και των σωματείων, έρχεται και ένα έργο που δεν θα μπορούσε να εκδοθεί με ίδιους πόρους. Αυτό το ποσά πραγματικά είναι αδύνατο να δαπανηθούν στο Δημοτικό Στάδιο Δικασία και για την πόλη του Λαγκαδά. Ερχόμαστε λοιπόν, διεκδικούμε και θα σας έλεγα σύμμαχο σε όποια διεκδίκηση να ενώσουμε τις φωνές μας και να γίνουν και πιο αποδοτικές αυτή η σύμπραξη. Πραγματικά το λέω ανοιχτά και όποιος, και ο κ. Αναστασιάδης, θεωρώ ότι είναι έργα τα οποία είναι καιρός να απολαύσουν οι τιμώσεις μας, ο αθλητικός κόσμος, οι αθλούμενοι αλλά και μη αθλούμενοι να μπορούν να αξιοποιήσουμε αυτό το στάδιο που, όπως επισήμανε ο κ. Κυριάννης, έχει εντοπιστεί από άλλους συλλόγους και ζητήσανε, εδώ είναι σε αυτή την κατάσταση, πάμε να το κάνουμε ακόμη καλύτερα. Επομένως, εγώ θα κλείσω λέγοντας ότι το τεχνικό πρόγραμμα του 2026 δεν είναι μια απλή τεχνική περιγραφή. Είναι η παιδεία προτεραιότητα, είναι η οικογένεια στο επίκεντρο της κοινωνικής μας πολιτικής, είναι η οδοποιία που δίνει την αίσθηση ισότητας προς όλους για την πρόσβαση στο χωράφι τους, στο σπίτι τους, στην εργασία τους, οπουδήποτε. Είναι πάνω απ' όλα όμως η ένδειξη ότι είναι πλέον ο Δήμος Λαγκαδά ένας Δήμος που σχεδιάζει, ετοιμάζεται και διεκδικεί. Καλό λοιπόν να βοηθήσετε όλοι, καλό την ψήφισή σας, να προχωρήσουμε αυτό το έργο που βάζει το Δήμο Λαγκαδά σε μια νέα πορεία, σε μια νέα πλέον θέση στο προσκήνιο της αυτοδιοίκησης. Ένας Δήμος που έχει συνέχεια, αλλά σχεδιάζει το μέλλον του, προσανατολιζόμενο στις ανάγκες και στην απόδοση του Δημότη. Εγώ δίνω απλά το γενικότερο στίγμα. Υπάρχουν παράμετροι μέσα που ελπίζω να το διαβάσετε και να το μελετήσετε και είμαι και αντιδήμαρχος να πραγματικά να απαντήσει σε οποιαδήποτε απορία σας. Ευχαριστούμε την Δήμαρχο. Κύριος Τεραγιαννίδης έχει το λόγο. Ένα λεπτάκι, δεν θα πω κάτι. Κάλυψε η Δήμαρχος ούτως ή άλλως.
Όχι, απλώς εγώ θέλω να πω ότι καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω το Γραφείο Προγραμματισμού, την Τεχνική Υπηρεσία, γιατί είναι κομμάτι τεχνικού προγράμματος το Γραφείο Προγραμματισμού και Τεχνική Υπηρεσία. Έστω του στελεχωμένοι, χαιρετίζουμε όλες αυτές τις ενέργειες που γίνονται για τη διοίκηση, έτσι ώστε να στελεχωθεί καταλήλως και καταρτισμένα, γιατί λείπουν οι ειδικότητες σήμερα από την Τεχνική Υπηρεσία. Και ευελπιστούμε το επόμενο διάστημα να δώσουμε μια λύση σε αυτά τα προβλήματα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να τρέξουμε με ακόμα μεγαλύτερους ρυθμούς. Παρ' όλα αυτά, τα παιδιά κάνουν τη μεγάλη προσπάθεια και τους ευχαριστούμε πραγματικά. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Οι μελέτες δεν είναι μελέτες που μένουν στα συρτάρια, γι' αυτό εγώ αυτό θα κρατήσω. Ακόμη και το 25, καμιά μελέτη δεν είναι αναξιοποιητή. Αυτό θα να κάνουμε και το 26. Κάποιες τις φέρνουμε λίγο νωρίτερα, γιατί έχουμε κάποιες πληροφορίες όσον αφορά κάποια χρηματοδοτικά έργα, τα οποία και τα κυνηγάμε, έτσι ώστε τα έργα μετά να γίνουν με κρατικά χρήματα και όχι με χρήματα του Δήμου. Αυτό σε πρώτη φάση. Παρακαλώ την ψήφισή του. Μια παρέμβαση που θα κάνω, Πρόεδρε. Πρόεδρος στο τέλος. Ποιος συνεχίζει το λόγο. Καλησπέρα για μένα σε όλους και σε όλους. Πρόεδρους, πολίτες, τους άντρες. Κυρία Νήματος, τη συνάντησα σε Εξαρτόπουλη, δεν είναι αυτό θέμα. Και φωνάζατε και φωνάζαμε και αυτοδιοίκηση ότι αποφασίζουν για μας, πριν από εμάς, για μας, κάποιοι κάτω στην Αθήνα που δεν μας ρωτήσουν. Ο κύριος αρχηγός της αντιπολίτευσης σας ζήτησε εδώ μέσα, δεν σας παρακάλεσε, σας είπε με ωραία λόγια και με ωραίες εκφράσεις ότι καλά να μας πράξετε και εμάς να πούμε κι εμείς μια κουβέντα. Τώρα, όλοι μας, μόνο αυτός που είναι σημασία να πούμε νωρίτερα, δεν μας φωνάξει. Έχει πολλά καλά πράγματα. Έχει μια συνέχεια ο Δήμος. Επιτέλους καταλάβατε, έχει γίνει τόσο καλή δουλειά το 19-23, γιατί όντως τα παλιά χρόνια στο Δήμο Λαγκαδά υπήρχε μια κατάσταση όχι όπως έπρεπε και πολύ αδικημένοι οι πολίτες του παλιού Δήμου Λαγκαδά πρώτα και μετά τις επόμενες δημοτικές ενότητες που ήρθαν στο Λαγκαδά. Τα χρόνια μπορεί να είναι 15, από το 2010 με 2015 που είμαστε εδώ πέρα, που είμαι εγώ τουλάχιστον εδώ πέρα, μπορεί να χάσουμε πολλά, μακάρι ο Θεός να δώσει, να βοηθήσει, γιατί να τον άδει δυνατή και να το δίνουμε παραπάνω. Εγώ λυπάμαι όμως που πρέπει να το συζητήσω. Το λόγο ο κύριος Ανασιάδης Γιάννης. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε, είμαι διαδημάτος κύριε Στεφίλη, την Υπουργεία Περιδιοίκηση. Έχω πει παραδειγμένα ότι το Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά γενικότερα και ο ρόλος μας σαν αντιπολίτευση θεωρώ ότι πρέπει να είναι συμβουλευτικός. Αυτό δεν το έχετε λάβει υπόψη σας και χαίρομαι, όσο και καθυστερημένα μας ζητάτε να συζητήσουμε για τα θέματα των κινητηρίων. Είναι ένα θετικό βήμα αυτό. Αυτό όμως θα μπορούσατε κάλλιστα κύριε Δήμαρχε να το κάνετε και σε μια συνάντηση ό,τι αφορά το τεχνικό πρόγραμμα. Γιατί νομίζω ότι και η εμπειρία μου όλα αυτά τα χρόνια μέσα στην αίθουσα, πληρώνουμε 30 χρόνια, αλλά και γενικότερα και η εμπειρία του Δήμου, αυτού του Δήμου, του περίεργου, του δύσκολου Δήμου, θα μπορούσαμε να συζητάμε για πράγματα μικρά, αλλά τόσο ουσιαστικά για τους δημότες. Και φυσικά δεν είδα ποτέ να υπάρχει έστω και μια εισήγηση από κάποιο Δημοτικό Συμβούλιο. Ας μας πει εδώ και οι πρόεδροι, αν έχουν πάρει αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου για να φέρουν στο Δημοτικό Συμβούλιο, έστω και ομολογητικά, έστω και συμβουλευτικά. Κάτι που δεν το κάνει. Και θεωρώ ότι από εκεί έπρεπε να ξεκινήσει. Δηλαδή, μετά το καλοκαίρι, το επόμενο εδώ το Σεπτέμβριο, θα πρέπει να ζητάτε από όλες αποφάσεις από όλα τα Εθνικά Συμβούλια, έστω και ομολογητικά, να ιεραρχήσουν τα προβλήματα που ακούν από τους δημότες, που βλέπουν την καθημερινή τους λειτουργία. Αυτά εμείς του Παγκού το κάναμε. Και επειδή θέλει να πάρει τον λόγο του πρόεδρος του ΣΟΚΟΥ, θέλω να θυμίσω τους παλιούς συναδέλφους εδώ, υπήρχε τεχνικό πρόγραμμα από τον τότε πρόεδρο του κ. Λεύκη, 3 εκατομμύρια ευρώ μόνο για το ΣΟΚΟΥ. Βέβαια αυτό είναι το άλλο άκρο. Υπήρχαν δηλαδή προτάσεις που δεν μπορούσαν να υλοποιηθούν. Όμως, σας πληροφορώ και σας συμβουλεύω πάντα με καλή προαίρεση
Υπάρχουν πράγματα που δεν τα γνωρίζουμε. Γιατί άλλο να είσαι στο Λαγκαδά και να συναστρέφεσαι με 5-10 ανθρώπους, και άλλο να συναστρέφεσαι με προέδρους τοπικού, γιατί σε αυτούς ίσως να έρχονται και παρατηρήσεις αλλά και απόψεις που δεν τις ξέρετε. Αυτό δεν το κάναμε. Όπως δεν κάνατε και μια να συγκαλέσετε, όπως σας είπα και πριν. Τι θα ήταν δηλαδή, κάνουμε τόσα συμβούλια, κάνουμε τόσες συμμετοχές επιτροπές και ερχόμαστε εδώ χωρίς να έχουμε λόγο για να κάνουμε και μια πρόταση, να προτάξουμε και εμείς κάτι σαν τεχνικό πρόγραμμα. Το τεχνικό πρόγραμμα μπορεί και να σας πούμε με ποια χρηματοδότηση το βρείτε. Δεν κάνουμε τους έξυπνους. Πάλι επαναλαμβάνω, το λέω με πόνο ψυχής. Γιατί νιώθω πολύ περισσότερο από όλους εσάς αυτό το Δήμο το πολύ δύσκολο, γιατί ήμουν ο πρώτος δήμαρχος που συνέλωσε το Δήμο. Με τις τα διαφορετικά προβλήματα, με την οικονομική κρίση, με τα πολλά προβλήματα. Και αυτά που σας τα λέω, πάντα τα λέω καλοπροαίρετα. Δεν υπάρχει λόγος αντιπαράθεσης. Θεωρώ, όπως ξέρει πολύ καλά και η κυρία Δήμαρχος, όταν είμαστε εκτός Λαγκαδά, να ξέρετε, όχι για να δείξουμε ότι είμαστε ενωμένοι στα συνέδρια και σε οτιδήποτε, οι αποφάσεις είναι κοινές. Δεν κάνουμε δηλαδή αντιπολίτευση για να την κάνουμε. Όταν θα χρειαστεί και στα Υπουργεία και όπου χρειαστεί θα είμαστε μαζί, δίπλα. Και χαίρομαι που έστω και τώρα, καθυστερημένα, ζητάτε την άποψή μας, έστω και για τα κημητήρια. Κάτι που έχω πει και στην προηγούμενη διοίκηση εδώ, του κ. Ταχματζή, του 19, όταν ξεκινήσαμε μια διαδικασία για έβρεση κημητήριων. Αν μου ακούγανε, θα είχαμε σήμερα ήδη καινούργιο κημητήριο. Κάτι θα σας τα πω και κατευθείαν μαζί με τους συναδέλφους και όποιος θέλει μπορεί να έρθει σε συνάντηση. Δεν θέλω να είμαι μόνος. Και μόνο για αυτόν τον λόγο δεν θα το ψηφίσουμε, γιατί θεωρούμε ότι μας απαξιώνει. Και μας απαξιώνει και ουσιαστικά. Και όχι μόνο λεκτικά. Ουσιαστικά. Ευχαριστώ πολύ. Τον λόγο κ. Σιβιάδης. Καλησπέρα για από μένα. Παραδεχτούμε την κυρία Δήμαρχε στο θέμα των ασφαλτοστρώσεων. Καταλαβαίνω ότι οι ανάγκες είναι πάρα πολλές και τα χρήματα φυσικά για να καλυφθούν όλες οι ανάγκες. Σε συνέχεια όμως της συνεδρίασης της λογοδοσίας του Δημήνου για την κοινότητα του Προενερίου, επειδή έχει γίνει μια πολύ καλή προσπάθεια νότια του κομβικά από το πάρκο και με τους δρόμους έχουν γίνει πάρα πολύ ωραίοι. Για να μην πάει χαμένη αυτή η προσπάθεια, δεν ξέρω η ανάπτυξη και τα άκρη τα πάνω μπροστά, θα παρακαλούσα να δει μπροστά από το Προενερίο το συγκεκριμένο σημείο, για να μην πάει χαμένη αυτή η προσπάθεια. Έχει γίνει πολύ καλή προεργασία. Ο δρόμος κυριολεκτικά είναι μόνο για ασφαλτόστρωση, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Αλλά με προκειμένου με κακές καιρικές δεν θα αφήσουμε 1-2 χρόνια, σίγουρα θα πάει στράφη όλη αυτή η προσπάθεια. Παρακαλούσα λοιπόν στην ιεράρχηση των περιπτώσεων να προτιμήσετε να βάλετε μπροστά την κοινότητα του Προενερίου στο σημείο κάτω από το πάρκο στην επέτρεση του χωριού. Ευχαριστώ. Λόγω κ. Μουσχόπουλος. Καλησπέρα για μένα, και στους συναδέλφους και στους προέδρους και στους φίλους που είναι σήμερα εδώ. Εγώ θα ξέρω το τέλος αυτό που είπε ο Αναστασιάδης σχετικά με το 2010, γιατί τότε και εγώ ήμουν νέος δημοτικός σύμβουλος και πραγματικά οι εισηγήσεις του τότε τοπικού αλλά και άλλων τοπικών ήταν οι εισηγήσεις που κάνανε οι πρώην δήμοι. Ήταν σίγουρο ότι καμιά διοίκηση δεν θα μπορούσε να ανταποκριθεί στα αιτήματα αυτά. Δυστυχώς, από ό,τι κατάλαβα και τα επόμενα χρόνια συνεχίστηκε αυτό, με αποτέλεσμα γενικά να αποξιωθεί ο ρόλος και του Προέδρου και γενικά των εισηγήσεων που κάνει. Γιατί φτάσαμε σε σημείο, φαντάζομαι, Πρόεδρε, να κάνουμε εισήγηση για τα απλά καθημερινά που χρειάζονται, μικρά έργα, αλλά δυστυχώς να μην δείξουμε ανταπόκριση. Και μια βόλτα στα χωριά μας είναι νομίζω η καλύτερη απάντηση σε αυτό που λέω. Σίγουρα το τεχνικό πρόγραμμα, δεν ξέρω τώρα, Αντιδήμαρχε, σε σχέση με πέρσι, δεν ήταν άλλο το Δήμαρχο, το κ. Γεράκης, θα μπορούσε να απαντήσει. Σε τι ποσοστό υλοποιήθηκε το περσινό τεχνικό πρόγραμμα, είναι μια ερώτηση. Μια δεύτερη είναι, επειδή μιλήσατε για ισότητα και πολύ σωστά το θέμα της παιδείας είναι σημαντικό. Η ανάγκη ενός σχολείου στο Λαγκαδά έπρεπε να γίνει χθες και είναι απαραίτητο. Βέβαια, εγώ θα σας πρότεινα, αν υπήρχε δυνατότητα, να μεγαλώσετε την δυναμικότητα, γιατί με την ερήμωση που βιώνουν τα γύρω χωριά, ό,τι γυμνάσιο είναι θα κλείσει και σίγουρα τα επόμενα 5 χρόνια, αν δεν κάνει κάτι το κράτος ή άμα ο Δήμος δεν προσπαθήσει να πιέσει για να στηρίξει τις οικογένειες να μείνουν στα ορεινά χωριά,
και τα γυμνάσια, το γυμνάσιο του Σοχού θα κλείσει και το Λύκειο θα κλείσει και σίγουρα θα κατέβουν είτε στα Λαγκαδίκια είτε στο Κλωσικό είτε ακόμα και στα καινούργια σχολεία του Λαγκαδά. Οπότε ίσως πρέπει να δούμε και μια γενική πολιτική στήριξη των νέων οικογενειών να παραμείνουν στα χωριά για να βοηθήσουν όσο μπορούν τα σχολεία εκεί, γιατί δεν χρειάζεται τα σχολεία εκεί να κινδυνεύουν να κλείσουν. Επίσης, μια ερώτηση έχει να κάνει με το κτίριο που ήταν να γίνει η δομή του Αλτσχάιμερ στην Όσα. Δεν το είδα μέσα στο εθνικό πρόγραμμα, δεν έχει κάποιο προγραμματισμό, αφού δεν έγινε η δομή, να γίνει κάτι άλλο. Ή ακόμα και για τη Ξυλούπολη, που υπήρχε ένα κλειστό προμηθευτήριο. Δεν βλέπω μια μελέτη στο μέλλον να ξεκινήσει κάτι έστω τώρα και στο μέλλον να γίνει κάτι εκεί. Όσο αφορά για το Σοχό τώρα, και θα πει και ο πρόεδρος εδώ δύο λόγια. Τώρα, πρόεδρε, τι να πω τώρα, έχουμε 5-6 προβλήματα. Δεν πιστεύω ότι σε ιεραρχία είναι η μελέτη για τον πάρκο στο Κουνούμι. Αυτό είναι μόνο για Σοχό όσον αφορά σε αυτά τα πράγματα. Υπάρχει ένα υπόλοιπο τη πλατεία εκεί του Σοχού, στο οποίο γίνεται κεντρική παρουσίαση των κοντροφόρων. Οι πέτρες έχουν βγει και έχουν ξαναπεί 100 φορές. Ήταν μια μελέτη η οποία ξεκίνησε το 2013, το 80% έγινε, ήρθε μετά η διοίκηση Καραγιάννη, υπήρχε ένα υπόλοιπο 6.000, εκείνο το υπόλοιπο της μελέτης χάθηκε. Είναι καλό, είναι κρίμα, είναι καλό με λίγα χρήματα να τελειώσει το υπόλοιπο της μελέτης πλατείας. Κορυφαία πολιτική εκδήλωση θα έχουμε σε 2-3 μήνες, αν όχι φέτος τουλάχιστον του χρόνου, να μην κινδυνεύει ο κόσμος να πέσει. Στην κεντρική πλατεία είναι, σταματά τα αυτοκίνητα, είναι κρίμα. Το γήπεδο του Σοχού, επειδή ο κ. Κυριάννης έχει κάνει πραγματικά καλή δουλειά στο τομέα του αθλητισμού και αξίζει να δώσω και συγχαρητήρια πραγματικά, γιατί μιλάω με τις ομάδες. Χρειαζόταν ένας άνθρωπος του αθλητισμού, όπως είναι ο κ. Κυριάννης, να έχει γνώση όταν μιλάμε για αθλητισμό και ποδόσφαιρο και γενικά αθλητισμό, να ξέρει τι γίνεται. Γιατί πολλές φορές μπαίνουν ξέρετε τα δήμαρχοι μόνο και μόνο για να πάρουν τη θέση. Και όταν του λέει για αθλητισμό, νομίζω ότι είναι κάτι άλλο. Τέλος πάντων, ο κ. Κυριάννης με την αξία του και πρέπει να το πληρώσουμε, να το πιστώσουμε όλο αυτό, έχει καταφέρει αρκετά πράγματα με τη στήριξη της διοίκησης. Εκεί στο γήπεδο του Σοχού υπήρχε μια μελέτη από την περιφέρεια. Ξέρω ότι δεν υπάρχει άδεια στο γήπεδο. Τα 5x5 και το τέννις είναι σε τραγική κατάσταση. Αν δείτε τα 5x5 που έχει 50-60 παιδάκια που κάνουν στι ακαδημίες, είναι κρίμα. Τουλάχιστον μια μικρή παρέμβαση. Δεν ξέρω αν θα είναι από αυτά τα χρήματα εδώ που λέει το εθνικό πρόγραμμα. Γιατί εγώ ο λόγος που δεν ψηφίζω το εθνικό πρόγραμμα, ειλικρινά να σας πω, είναι γιατί μετά από 15 χρόνια δεν μπορούμε αναενότητα να πούμε ότι το πρόβλημα μας είναι αυτό και κάνουμε μια παρέμβαση εκεί. Βάζουμε γενικά ένα ποσό 30.000 για αθλητισμό, 50.000, 100.000 και μετά είναι στο χέρι του κάθε προέδρου με τον αντιδήμαρχο οικονομικό κυρίως και τη δήμαρχο που θα κάνουμε παραπάνω και πού λιγότερο και δεν κοιτάμε τις πραγματικές ανάγκες. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Θα ήθελα μια απάντηση πάντως και για το ποσοστό το περσινό, όπως επίσης και για το θέμα του λοφίσκου του σχολείου, το οποίο πέρσι πάλι εδώ στο τεχνικό πρόγραμμα είχα ρωτήσει σε τι φάση είναι οι εργασίες, το καλοκαίρι θα γίνουν, δεν έγινε κάτι. Δεν ξέρω αν έχει αλλάξει χρηματοδότηση, ο αντιδήμαρχος θα μας απαντήσει. Ευχαριστώ. Θα απαντήσουν ελληνικά ο κύριος. Συγγνώμη, κυρία Δαμούδη. Καλησπέρα για μένα. Κυρία Δήμαρχε, πολύ ωραία και πολύ χρηστικά όλα όσα μας είπατε. Ελπίζουμε να έχουμε από καρδιάς να πραγματοποιηθούν. Όμως, πραγματικά θα ήθελα να είχατε προτάσεις από τα κοινοτικά συμβούλια, τα οποία δεν με καλέσατε ποτέ, για να σας πούν για τις ανάγκες των δημοτών, να αρχιοθετήσουν αυτοί τις ανάγκες των δημοτών. Τα αποδυτήρια του ΑΔΑΜ, το γνωρίζουν οι αντιδήμαρχοι, έχουν καεί, η σκεπή τους είναι καμένη εδώ και κάποιους μήνες. Θα ήθελα να ξέρω αν υπάρχει κάποια πρόβλεψη για αποκατάσταση των αποδυτήριων του ΑΔΑΜ. Επίσης, θέλω να ξέρω αν υπάρχει πρόβλεψη να ενταχθεί σε κάποιο έργο το Μουσείο των Μουσικών Οργάνων Βυζαντινών και Μεταβυζαντινών Χρόνων, το οποίο είναι στο ΑΔΑΜ και στηγάζεται σε ένα ωραιότατο κτίριο στην κεντρική πλατεία του ΑΔΑΜ. Έχετε προσωπική γνώση γι' αυτό, κύριε Δήμαρχε. Κάναμε και μια κατηδίαν συνάντηση, γνωρίζετε πολύ καλά και εσείς και ο κύριος Κορδάς. Δεν έγινε τίποτα, δεν το είδα πουθενά αυτό το έργο. Και επίσης πρέπει επιτέλους να καθαριστεί το τμήμα της οδού από τη Γερακαρού μέχρι τον Άγιο Χαράλαμπο. Τα κλαδιά όταν συναντηθούμε δύο αυτοκίνητα χτυπάν στα ομπρίζ μας και στα παράθυρά μας.
λεπτά. Ο πρόεδρος του κ. Μάικος έχει το λόγο. Για να απαντήσουμε σε σημαντικά ζητήματα του κλίματος. Καλησπέρα και από μένα. Όσο αφορά το τεχνικό πρόγραμμα, δεν το διάβασα, ούτε ξέρω τους παράμετρους όπως είπε ο κ. Δήμαρχος και ο Αναμενόχος. Από τα λεγόμενα που άκουσα τώρα, φαίνεται ότι τα 2 χρόνια διοίκησης που κάνουμε, η Δήμαρχος βασικά και το λεγόμενο που κάνει, φαίνεται ότι έχει αποτέλεσμα. Απλώς ήθελα να πάρω το λόγο και να πω ότι βέβαια χαίρομαι μετά όλα το άνοιγμα που κάνουμε σε όλες τις πρώην Δήμους, σε όλες τις ενότητες παντού. Δεν αναφέρθηκε καθόλου το γυμνάσιο του Σοκού. Και θέλω να ξέρετε ότι είναι ένα παλιό κτίριο με πολλά προβλήματα. Με τους συλλόγους έκανε και ο Αποστόλης Σύμβουλος του Γωνία και Δαιμόνου. Από ό,τι έμαθα, εμένα δεν με ενημέρωσαν. Από μόνοι τους πήραν πρωτοβουλία και μια επίσκεψη στην κυρία Δήμαρχο που γνωρίζω, δεν ξέρω τι της είπανε. Αλλά ήθελα να πω ότι αν σε περίπτωση δεν το έχετε μέσα στο πρόγραμμα, εντάξει εδώ γιατί έχει πολλά προβλήματα και είναι κρίμα. Αυτό. Εδώ ο κ. Καραγιαννίδης. Να σημειώσω λίγο από τον πρόεδρο του ΣΟΚΟΥ και το τελευταίο σχετικά. Δεν το έχουμε εντάξει γιατί δεν έχουμε κάτι επίσημο ακόμα. Παρ' όλα αυτά έχουμε ετοιμάσει κάτι με μελέτη δικιά μας της υπηρεσίας, οπότε δεν έχει πει για να πληρώσουμε κάποιο εξωτερικό μελετητή για να το κάνει. Τις επόμενες μέρες θα καταθέσουμε και μόλις έρθει η ώρα της χρηματοδότησης, τότε θα ενταχθεί σαν έργο στο τεχνικό πρόγραμμα. Δεν μπήκε αυτή τη στιγμή γιατί η μελέτη γίνεται από την ίδια την υπηρεσία μας, για αυτόν τον λόγο. Εδώ μπαίνουν μόνο όταν αναπτύσσονται σαν μελέτες έξω σε πρώτη φάση. Όσον αφορά, κύριε Σετιάδη, για τις ασφαλτοστρώσεις και τα πράγματα, αυτός είναι ο στόχος, να περάσουμε από όσο περισσότερα χωριά μπορούμε. Οι ανάγκες που έχουν πει και σε προηγούμενες συνεδριάσεις είναι πάρα πολλές. Η αποτύπωση. Θα κάνουμε, θα δούμε και στα κρίνια να κάνουμε και αποτύπωση. Δεν φτάσαμε ακόμα εκεί πέρα. Εντάξει, θα έρθουμε. Καταλαβαίνω ότι είναι μια σταγόνα νερού στον ωκεανό ίσως αυτό που κάνουμε, αλλά δεν πάβει να είναι μια αρχή και δείχνουμε το πού θέλουμε να κινηθούμε σαν διοίκηση. Εντάξει, φυσικά δεν μπορούμε να τα καλύψουμε όλα, αλλά παρόλα αυτά γίνεται η προσπάθεια και θεωρώ ότι δεν πρέπει να νικούμαστε σε αυτό το κομμάτι τουλάχιστον. Πραγματικά δηλαδή. Και όσον αφορά την υλοποίηση, γιατί εντάξει, το τεχνικό του πρόγραμμα ακόμα τρέχει, γιατί έχουμε να συγκρατοποιήσουμε και νέα έργα μέσα στο Δεκέμβριο όσον αφορά μελέτες εδώ, είναι πάνω από 30%. Και μέχρι την 31 Δεκάτου θα ανέβει κι άλλο, γιατί έχει συνέχεια μέχρι την 31 Δεκάτου, γι' αυτό. Ωραία, λοιπόν. Δεν ξέρω, βέβαια ο κ. Αναστασιάδης έχει αποχωρήσει. Έχουμε δείξει με πολύ πραγματικά συνεχή τρόπο ότι. Τον πήραν τηλέφωνο. Στο γραφείο τον πήραν τηλέφωνο κάτι. Δεν υπονοώ κάτι. Καταλαβαίνω υπάρχουν υποχρεώσεις επαγγελματικές, επιμελητικές. Εδώ ο κύριος γραμματέας μας, δεν ξέρω, ο κύριος Σακονίδης, τον γνωρίζω, δεν παρεξηγώ κάτι τέτοιο. Απλά είναι μου δίνει ευκαιρία να απαντήσω στο εξής. Είναι το δεύτερο τεχνικό πρόγραμμα που εισηγείται αυτή η συγκεκριμένη διοίκηση. Καθώς το τεχνικό πρόγραμμα του 2024 είχε ψηφιστεί, είχε διαμορφωθεί, σχεδιαστεί από την προηγούμενη διοίκηση. Μαζί σας. Δεν το γράφω. Μαζί σας. Για να δείτε ότι είμαστε μαζί σας. Κύριε Ξυλινδίδη. Δεν το γράφω. Δεν το γράφω. Ξαναλέω. Μαζί σας. 2 μήνες νωρίτερα μαζί σας. Κύριε Ενώ με Ξυλινδίδη. όλους σας. Παρακαλώ. Λοιπόν, Γιατί μας είναι. ενδιαφέρει. Φυσικά και εμάς το Δήμο μας ενδιαφέρει, αλλά θα Δεν μας πιστούμε ενδιαφέρει το θέση. Εγώ Δεν δεν μας έχω. ενδιαφέρει θέση της Μπάρκου. Κύριε Ξυλινδίδη. Παρακαλώ. Δεν μας ενδιαφέρει θέση της Μπάρκου. Κύριε Ξυλινδίδη, παρακαλώ. Λοιπόν, όποιος έχει τέτοιες αγωνίες, ωραία. Ο Δήμος Λαγκαδά έχει δήμαρχο. Αυτή τη στιγμή. Ο Δήμος Λαγκαδά έχει δήμαρχο και αξιώνει με όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται σαν ενιαία δημοτική αρχή να μακροημερεύσει τη δήμαρχο. Αγωνίες για άλλα έδρανα τις είχαν άλλοι, όμως σε κάθε περίπτωση ξέρουμε τι στοχεύουμε και για αυτό το λόγο δουλεύουμε γι' αυτό. Γενικά μιλάμε, πάντα ευχαριστώ πολύ για τα έτσι. Λοιπόν, είναι το φασάρι. Ποτέ λοιπόν δεν ήμασταν, και το εννοώ, άνθρωποι αποκλεισμού και οτιδήποτε. Είτε αφορά την αντιπολίτευση, τον επικεφαλή ή κάποια ομάδα που έχει κάνει προτάσεις, είτε ακόμη και για τους προέδρους που λάβει.
απλά να διευκρινίσω το εξής. Η καθημερινότητα μας έχει σε μία επαφή και σε μία επικοινωνία με τους προέδρους. Και πέραν των προέδρων, όπως πολύ έτσι, με παράδειγμα έφερε ο πρόεδρος του Τοπικού Συμβουλίου Σοφού, η επικοινωνία μας τόσο με τους προέδρους όσο και με τους δημότες και με μεμονωμένες ομάδες δημοτών που απαρτίζουν συλλόγους γονέων και εκδεμών, πολιτιστικούς συλλόγους, αθλητικούς συλλόγους. Έρχεται και στο γραφείο της Δημάρχου που είναι ανοιχτό για τους πάντες και το έχω αποδείξει, σε σημείο που ο πρόεδρος του Τοπικού Συμβουλίου Σοφού δεν γνώρισε ότι ο Σύλλογος επισκέφθηκε την Δήμαρχο, έθεσε τα ζητήματα που είχε να θέσει για το γυμνάσιο, για το κτηριακό συγκρότημα εκεί πέρα και να μου αναδείξει τα θέματα. Φυσικά όλα αυτά τα θέτουμε στο τραπέζι και τα συζητάμε στον βαθμό που μπορούμε να δώσουμε λύσεις με τα μέσα που σήμερα έχουμε, καθώς, όπως είπε ο Αντιδήμαρχος, για το κτηριακό συγκρότημα του Γυμνασίου Σοφού, μπορεί να μην φαίνεται στο τεχνικό πρόγραμμα. Είμαστε έτοιμοι να πάμε σε συμβασιοποίηση, σε ανάθεση, στη ΜΟΤ, και λέω συγκεκριμένα το όνομά του, στη ΜΟΤ, για μια ενεργειακή αναβάθμιση του συγκεκριμένου κτηρίου. Πότε όμως? Αφού το νομιμοποιήσουμε και το ταυτοποιήσουμε. Γιατί αυτό το κτίριο δεν ήταν νόμιμο. Δεν πληθιάζει. Λοιπόν, σας ενημερώνω λοιπόν ότι πρόσφατα έχει 15 μέρες ή 20, δεν πρέπει να είναι ούτε 22 εβδομάδες πρέπει να είναι, που οι μηχανικοί της υπηρεσίας ολοκληρώσαν τις μετρήσεις, τις αποτυπώσεις και τα σχετικά για να νομιμοποιήσουμε το συγκεκριμένο κτίριο, έτσι ώστε όταν η συγκεκριμένη πρόσκληση που ακολουθεί ένα χρηματοδοτικό εργαλείο από τη ΜΟΤ, το λέω συγκεκριμένα, να μπορώ να υποβάλω, γιατί μπορώ να το τυπώσω και να σας το δώσω, μας έδωσε συγκεκριμένες προδιαγραφές η ΜΟΤ για να μπορέσουμε να υποβάλουμε. Είναι αναπτυξιακή τότε. Γιατί ο κ. Αντιδήμαρχος είπε ότι θα τα κάνει. Αυτό το είπα. Το είπα και σε εσείς. Προμελέτη στην ουσία. Όλα αυτά όμως προδιαθέτουν την νομιμοποίηση. Λοιπόν, όχι θα γνωρίζει μια φορά. Κύριε Ξενιτίδη, παρακαλώ τώρα. Είναι την άλλη φορά που είσαι αντίδημος με μάλλον. Θέλω να πω εν ολίγης ότι τα αιτήματα έρχονται στο γραφείο μου, κύριε, αναφερόμενοι σε όλους, έρχονται στο γραφείο μου, είτε από τους προέδρους, είτε από μεμονωμένους συλλόγους, σωματεία, μεμονωμένους δημότες. Και σε κάθε περίπτωση ποτέ δεν λειτουργήσαμε αφοριστικά, ποτέ δεν αποκλείσαμε ανθρώπους, ομάδες, προέδρους, αρκεί οι προτάσεις να είναι υλοποιήσιμες με ποια έννοια, όχι το θέμα διάθεσης. Από διάθεση σπόρων, από διάθεση υπηρεσιακών παραγόντων, που ξέρετε την υποστελέχωση, γι' αυτό πραγματικά το χαίρομαι και το μοιράζομαι μαζί σας, με το σώμα, με τους δημότες μας, ότι έρχονται για πρώτη φορά σε 17 νέοι μόνιμοι υπάλληλοι στον Δήμο Λαγκαδά. Να ενισχύσουμε τις υπηρεσίες μας, να γίνουμε πιο αποδοτικοί, να μπορέσουμε να απαντήσουμε θετικά, αποτελεσματικά στους δημότες μας, είτε το έτοιμο έρχεται μέσω του Προέδρου, είτε μέσω του Δημοτικών Συμβούλων, είτε μέσω ενός συλλόγου, ενός φορέα, ενός απλού δημότου. Χρειάζονται χέρια, χρειάζονται προϋποθέσεις. Σας αναδεικνύω ένα ζήτημα όπως έχουμε με το κτηριακό συγκρότημα στο Σοφό, που ήθελε νομιμοποίηση. Πώς θα το υποβάλω? Δεν θα πάρουμε φράγκο, έτσι δεν πληρούμε προϋποθέσεις. Αυτή η δουλειά γίνεται όπως έγινε και με τα στάδια. Θα το δείτε μέσω του τεχνικού πρόγραμμα αυτό που συζητάμε. Ότι υπάρχει λοιπόν μελέτη για να μπορέσουμε να αντλήσουμε αυτά τα λεφτά που από το 2014 ήταν κατανομμένα από την περιφέρεια για τις αθλητικές εγκαταστάσεις και με τα χρόνια που παρήλθανε, αφού δεν αξιοποιούνταν επί σειρά ετών, άρχισαν να μειώνουν και το ποσό. Τσιμπούσε ο ένας από εδώ, τσιμπούσε ο Δήμος Λαγκαδά, δεν θα παίρνει. Λοιπόν, ψηφίζουμε σήμερα την ανάθεση μελέτης για να αξιοποιήσουμε αυτά τα χρήματα και σίγουρα θα προκύψει από το μελετητικό αποτέλεσμα για να αποδοθούν στα γήπεδά μας. Χρηματοδοτήσεις που είναι άδικο να χάνονται, να αξιοποιηθούν. Αυτό ζητάμε σήμερα. Τώρα, εγώ εδώ πέρα για το Λοφίσκο. Ο Λοφίσκος λοιπόν είναι μια μελέτη
οποία έρχεται από μια προγραμματική σύμβαση που έχει κάνει η προηγούμενη διοίκηση. Είναι μια προγραμματική σύμβαση που έχει κάνει με την ΜΑΦ, άλλη αναπτυξιακή, τώρα δεν είναι ο κ. Σενιτίδης. Αφορούσε την μελέτη, την ανάθεση μελέτης για την ολοκλήρωση των όχι ολοκλήρωση, διαμόρφωση των εγκαταστάσεων σύμφωνα με τις προδιαγραφές και αυτό το πόρισμα της μελέτης επί σειρά ετών δεν παραλαμβανόταν. Έχουμε λοιπόν, πήγαμε τη μελέτη. Έχουμε η συνεργασία με τη ΜΑΤ, κύριε Γεράκη, θα με βοηθήσετε λίγο σε αυτό. Η συνεργασία με τη ΜΑΤ πότε έχει συγκεκριμένη σαν παράταση, εσύ το έχεις. Είχε λήξει τον Ιούνιο. Λοιπόν, και προκύπτει λοιπόν ότι από αυτή τη μελέτη που μας παραδίδει η ΜΑΤ χρειάζονται παρεμβάσεις με τα χρήματα τα οποία υπάρχουν και είναι αυτά που μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Με τις αποφάσεις της προηγούμενης διοίκησης, εκεί μέσα στεγάζεται το ειδικό δημοτικό και το ειδικό νηπιαγωγείο. Το κτίριο όμως, βάσει κτίριο λογικού που έρχεται από το Υπουργείο, με τις προδιαγραφές που πρέπει να εκπληρούνται πλέον και αυτά που μελέτησε η ΜΑΤ, δεν υπάρχει χώρος για το νηπιαγωγείο. Για πείτε μου εσείς τώρα εδώ πέρα τι κάνουμε. Πού πάμε το ειδικό νηπιαγωγείο. Λοιπόν, δεν είναι ρητορικό. Είναι το ειδικό νηπιαγωγείο φυσικά και πραγματικά είναι μια κοινωνική δομή απαραίτητη. Είναι πραγματικά μια προσφορά στην κοινωνία πολύ σημαντική και στον εκπαιδευτικό χώρο και στις οικογένειες και στα παιδιά μας. Είναι λοιπόν θέματα που πρέπει να λυθούν. Ήταν κάτι που έπρεπε να γίνει. Δεν σας αδικώ. Αλλά τώρα όταν ερχόμαστε μπροστά σε χρηματοδοτήσεις και Ο προδιαγραφές. ήταν μικρότερος όμως. Μα το ίδιο λέω μαζί σας. Δεν το λέω ως μορφή. Αυτή και κατά πολύ όρθιο στο παιδί. Αυτή τη στιγμή φοιτούν ήταν 27 και νομίζω ότι 36 παιδιά. 35 παιδιά. Έχει αυξηθεί και ξεκίνησε με 9 παιδιά και είναι ένα επίδομα και συγχαρητήρια. Εγώ δεν θα το ακυρώσω. Δεν το λέω ως μορφή, έτσι μην παρεξηγηθώ. Λύσεις δώσατε. Οι οποίες όταν πάμε στην ανάπτυξη μελετών και συγκεκριμένων χρηματοδοτήσεων υπάρχουν προδιαγραφές. Είναι πολλά, λέτε, εν ολίγης, ορίστε, άμα βάλεις άλλη υπάρχει. Νομίζω ότι η μελέτη αφορούσε κάτι για τον υπόγειο χώρο, δεν αφορούσε. Και για στήριξη. Παρέλαβε τεχνική. Εγώ ξέρω ότι το κτηριολογικό επιτρέπει μόνο ειδικό του δημοτικού. Αναζητήσαμε με την Υπουργό την κυρία Σοφία Ζαχαράκη, ζήτησε να βάλουμε προκάτε ελαφριού τύπου, πώς τα λένε, επειδή υπάρχει οικοπαιδικός χώρος και έχει συντελεστεί τέτοιο που να μπορεί την κάλυψη κτλ. Το Υπουργείο δεν είναι και τόσο σύμφωνο. Θα χρειαστούν άλλα ποσά για να έχουμε το ειδικό νηπιαγωγείο, γιατί μετά θέλει πάλι τις έρευνες όλες από την αρχή. Είναι ένα θέμα το οποίο ωραία το λύσατε, αλλά τώρα που πρέπει να δαπανηθούν χρήματα και πρέπει να γίνουν όλα με νομιμότητα. Το λύσατε, βρήκατε μία λύση τέλος πάντων να λειτουργήσει. Τώρα ερχόμαστε να δαπανίσουμε χρήματα. Δεν υπήρχαν χρήματα για το λόγο. Υπήρχαν. Όχι εννοώ. Άμα θέλετε να κάνουμε συζήτηση λίγο για να βρούμε μια άκρη, αλλιώς. Ναι, απλά τώρα αυτή τη στιγμή, αν θέλετε να έρθετε μέσα να σας ενημερώσω πλήρως, να δείτε όλη τη δουλειά που έχει γίνει και να βρούμε λύση. Γιατί νομίζω ότι το γεγονός ότι προσπαθούμε να αποδώσουμε ένα σύγχρονο σχολείο και σε αυτά τα παιδιά, σε όλα τα παιδιά του κόσμου, στα όλα τα παιδιά των δημοτών μας, και ας είναι και ένα σχολείο που δεν είναι μόνο για τους δημότες του Λαγκαδά, έρχονται από παντού και το χαιρόμαστε, αυξάνει τη δυναμική του, δείχνει την καλή δουλειά που γίνεται και είμαστε σύμμαχοι σε αυτό. Αλλά το πρόβλημα αυτό μπορούμε να το συζητήσουμε κατηδίαν με τον Αντιδήμαρχο και με τις παιδείες και με το Διευθυντικό Υπηρεσιών να βρούμε μια λύση. Εγώ θα πω συνολικά ότι σκεπές κάνουμε, κυρία Αδαμώτη, κάνουμε όπου μπορούμε, αλλά δεν μπορούμε να αλλάξουμε όλες τις σκεπές όλο το Δήμο. Ναι, τα ακούμε τα αίτηματα, τα γνωρίζουμε. Κάναμε σκεπή στη Χρυσαυγή, κάναμε σκεπή στη Γερακάδου, κάναμε σκεπή στο Πολιτικό. Κάνουμε στην Νικόπολη. Κάνουμε στα Λαγινά. Ναι, δηλαδή δεν μπορούμε να αλλάξουμε όλες τις σκεπές. Τα ξύλα, τα κεραμίδια και τα πεσμένα. Όλοι κάπως έτσι ήταν. Πιστέψτε με, δεν κάνουμε την πολυτέλεια. Αλλά σκεφτείτε ότι βρήκαμε μια κτίρια, υποδομές χωρίς εγγύηση, κτίρια και υποδομές χωρίς
συντήρηση του έτη. Δεν μπορούμε να κάνουμε 50 και 50, δηλαδή όπου μπορούμε, προλαβαίνουμε, παρεμβαίνουμε. Για τους δημότες δεν γίνεται για κανέναν άλλο. Για δημοτικά κτίρια, για κτίρια κοινής ωφέλης, για κτίρια που θα απολαύσουν όλοι. Για να είναι ασφαλή, να προστατευτούν οι περιουσίες, η δημοτική περιουσία να μπορούν να είναι στην χρήση των δημοτών μας και να, σε κάθε περίπτωση αθλητικά, πολιτιστικά, μουσιακά. Είμαστε εδώ. Μία ιεράρχηση. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα μαζί, θα τα κάνουμε όμως. Δεσμευόμαστε ότι δουλεύουμε συνεχώς. Τώρα, σε ό,τι αφορά την όσα και τη δομή, το κτίριο, το οποίο δεν ήταν η επιλογή του Υπουργείου Υγείας για να στεγάσει τη δομή. Ο κύριος Μάρκου και εγώ έχουμε κάνει την επικοινωνία με την Περιφέρεια της Μακεδονίας προκειμένου, και είναι κάτι που το ανέδειξε στο συνέδριο, ο κύριος Αναστασιάδης ανέδειξε το ζήτημα επαναπροκήρυξης προγράμματος για ΚΙΦΗ, για κέντρα ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων. Ένας χώρος ιδανικός, με τις κατάλληλες παρεμβάσεις. Βέβαια, αυτό επειδή το έχουμε συζητήσει καταρχήν είχαμε κάνει έκθεση στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, ως πρόεδρος της Επιτροπής της ΚΕΔ για την κοινωνική πολιτική και την οικογενειακή οικονομία, το είχα επισημάνει και το ανέδειξα στο συνέδριο. Ήταν ένα από τους 4 άξονες που ανέδειξα. Καταρχήν η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας ήταν αρνητική, ότι δεν θα βγάλει ξανά το πρόγραμμα και πιέζουν μέσω ΚΕΔ. Ήταν ένα από τα σημεία τα οποία επισημάνθηκαν και είναι αποτυπωμένα στα πορίσματα του συνεδρίου. Για την Ξυλούπολη και για το κολυμβητήριο. Ακόμη την Παρασκευή είχαμε οκλήσεις από τον κύριο Κοροβίλια και από την Εθνική Αρχή Διαφάνειας για θέματα τα οποία μέμφονται την διαδικασία που αφορά την ανέγερση, αξιοποίηση, λειτουργία του κλειστού κολυμβητηρίου της Ξυλούπολης. Είναι πολλά τα οποία είναι υπό έρευνα, καλούμε να τα πατάμε συνέχεια. Δεν είμαστε σε ετοιμότητα, όχι εμείς σε ετοιμότητα. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε αυτή τη στιγμή να αξιοποιήσουμε. Αν και είχε πάει ο Δήμαρχος Αθλητισμού πέρυσι ήταν και είδαν τον εξοπλισμό, είναι άρτιος, δεν έχει λειτουργήσει ποτέ. Αλλά υπάρχουν θέματα τα οποία ακόμη απασχολούν και εμάς, δεν ξέρω αν το απασχολήσαν την προηγούμενη διοίκηση, σε ό,τι αφορά νομιμότητα και ελέγχους από την Εθνική και Διαφάνεια. Αυτά έχω σημειώσει, όσο συγκράτησα, νομίζω αν υπάρχει κάτι να συμπληρώσω εγώ επειδή καλά κάνεις και δίνεις απαντήσεις. Όσον αφορά λίγο την πλατεία, αν υπάρχει δυνατότητα να ολοκληρωθεί η μελέτη που ξεκίνησε το 2013, και αν επειδή τώρα και ο πρόεδρος εδώ, επειδή μέσα στο πρόεδρος στο ελληνικό πρόγραμμα υπάρχει μελέτη 40.000 ευρώ για το πλουμούκι, εκεί που είναι το συντριβάνι που δεν λειτουργεί. Δεν ξέρω τώρα αυτό, αν δεν είναι και η εισήγηση τοπικού, δεν ξέρω ποιος πολιτιστικός σύλλογος έχει εισηγηθεί αυτό το πράγμα, δεν ξέρω ο σύλλογος των γονέων. Εγώ θα προτιμούσα αυτά τα χρήματα σαν μελέτη να προτείνω πρόεδρος κάτι άλλο που φαντάζομαι ότι υπάρχουν άλλες ανάγκες. Θέλω να απαντήσω. Μια διευκρίνηση λίγο με το ζήτημα που είπε ο πρόεδρος του ΣΟΚΟΥ και μια διευκρίνηση για αυτά που είπε η κυρία Δήμαρχος. Στο τεχνικό πρόγραμμα, γιατί υπάρχει συγκεκριμένη χρηματοδότηση για τα σχολεία, μισάτα σχολείων για τους παλιούς, έχουμε 400.000 ευρώ για συντηρήσεις εκπαιδευτικών δομών για σχολεία όπως καλή ώρα του ΣΟΚΟΥ, που δεν έχουν διοικησιακό, που δεν μπορεί να υποβάλει σε κάποιο πρόγραμμα, αλλά και σε άλλα σχολεία όλου του Δήμου ήδη έχουμε γράψει 400.000 ευρώ για το 2026, που θα είναι συνεχιζόμενο για το 2027, άλλες 400.000 ευρώ. Συν τις συμβάσεις που έχουμε για προμήθειες και υπηρεσίες, που παίρνουμε χρήματα από αυτό το κουβά που έχει 1 εκατομμύριο ευρώ, που είναι μόνο για τα σχολεία. Οπότε, ό,τι παρεμβάσεις χρειαστούν τα σχολεία, από τα αιτήματα που έχουμε από τους διευθυντές και από την αρμόδια δημαρχία, επεμβαίνουμε. Το λόγο του κ. Καραγιαννίδης. Εγώ λίγο θέλω να απαντήσω σχετικά λίγο όσον αφορά το αν ακούμε την κοινωνία και αν είμαστε δίπλα στην κοινωνία και του πρόεδρους. Εγώ θα μιλήσω λίγο αλλά και η ίδια η Δήμαρχος, το γραφείο της είναι ανοιχτό για όλους τους πολίτες, για τους προέδρους, για τους φορείς του τόπου, έτσι και το δικό μου το γραφείο και των συναδέλφων. Και αυτό που αποδεικνύεται, γιατί δεν ήθελα λίγο να το αναφέρω, σαν πόντιος που είμαι κι εγώ, ότι μέσα στο τεχνικό πρόγραμμα υπάρχει και ένα πάγιο αίτημα των ποντιακών σωματείων
του Δήμου Λαγκαδά για την ανέγερση αυτού του μνημείου της ποντιακής γενοκτονίας. Αυτό είναι ένα κομμάτι που αποδεικνύει ότι ακούμε την κοινωνία και είμαστε μαζί κοντά με τους φορείς. Ένα απλό παράδειγμα. Αυτό δεν έχω κάτι άλλο. Μόνο γι' αυτό θα το ψηφίσουμε. Άσε κατάφερα. Και κλείνω. Κύριε Δήμαρχε, στα θέματα που σας έθεσα, απαντήσατε επιγραμματικά ότι κάνουμε ό,τι μπορούμε για θέματα γηπαιδικά και μουσιακά. Στα δύο θέματα αυτό εκλαμβάνω σαν απάντησή σας. Για το θέμα καθαρισμού του δρόμου από Γερακαρού μέχρι το Χαράλαμπο, δεν είπατε. Αν υπάρχει Η υπηρεσία αυτό είναι αντιλημματικό. Δεν είναι τεχνικό πρόγραμμα αυτό. δεν είναι στο τεχνικό πρόγραμμα. Υπάρχει πρόθεση, θα κάνετε κάποιες Υπηρεσία ενέργειες. συνεργασίας. Όλοι οι δρόμοι είναι καθαροί. Υπάρχει κάποιο άλλο πρόγραμμα για να... Εδώ είναι. Έχει ένα προγραμματισμό το οποίο εκπονούνται συνέχεια καθαρισμοί. Πιστεύω ότι περνάτε συχνά από εκείνο το δρόμο. Χθες ήμουν στη Ωραία, δεν το βλέπετε εκείνο το δρόμο. Τι χαλιά έχει, θα αρχίσουν τώρα οι ομίλιες. Είναι προγραμματισμένο, το γνωρίζουμε πολύ καλά. Ξέρω το Δήμο όπως ξέρω το σπίτι μου, λόγω του κεντρικού αστυνομικού που είχαμε προγραμματίσει, δεν μπορέσαμε να το κάνουμε σε αυτό. Και εγώ το ξέρω, αυτός ο δρόμος έχει να καθαρίσει. Από πότε έγινε να καθαρίσει. Από πότε. Και το καθαρίσαμε και εμείς όταν ήμουν ξανά τότε δήμαρχος. Και ο κύριος Αρχισέας του καθάρισε και εμείς. Φυσικά και δεν Εμείς έχουμε εμπιστοσύνη στην ιστορία. Παρακαλώ. Έχουμε εμπιστοσύνη στην ιστορία. Δεν θα γίνει αυτό εδώ πέρα, δεν υπάρχει περίπτωση να πω κάτι και να μην γίνει. Αυτό Ευχαριστώ πολύ. Πάνω ψήφιση. δεν κάνω το πρόβλημα. Ψήφιση. Είναι κατά. Κατά είναι ο κύριος Σιμητήρης, η κυρία Αδαμούδη, ο κύριος Ασιάδης Νίκος, ο κύριος Πίσλος, ο κύριος Αναστασιάδης Ιωάννης και ο κύριος Μουσκόπουλος. Λευκό, ο κύριος Σουσιπιάδης. Συγγνώμη, ο κύριος Παντζάκας. Κατά κύριος Παντζάκας. Εγώ εξήγησα για ποιο λόγο το ψήφισα. Κέρδισε το λεπτέ. Δεκτό. Πετυχημένο το στο τόσο, 55 γκολ. Πάμε στο πέμπτο θέμα, το οποίο είναι η παράταση προθεσμιών συμμόρφωσης των παιδικών και πληροφοριακών σταθμών του πρόγραμμα της Δημοκρατίας του 99-2017. Το λόγο του κ. Μάρτιν. Καλησπέρα σας. Στις 12 Ιανουαρίου 2025 ψηφίστηκε ο νόμος 52-29 για την παράταση και προθεσμία για τη συμμόρφωση του προεδρικού διατάγματος του 99. Ο Δήμος Λαγκαδά, όπως ξέρετε, έχουμε κάνει μια σύμβαση με την ΑΝΕΦ για την παρέμβαση προσαρμογής διατάξεων του προεδρικού διατάγματος. Θα θέλαμε να αναφέρουμε ότι οι παιδικοί σταθμοί και οι εκπαιδευτικοί σταθμοί όλοι έχουν πιστοποιητικό πείρα προστασίας, αλλά λόγω των ενεργειών που έγιναν για να εφαρμοστεί του προεδρικού διατάγματος υπάρχουν κάποιες τροποποιήσεις. Και αυτό εδώ θέλει κάποιο χρόνο για να πάρουμε τα καινούργια ενεργειακά πιστοποιητικά. Επίσης, η ΑΝΕΦ χρειάστηκε κάποια απόβλετα και σε 7-8 μας ζητήθηκε με έγγραφο όπως ψηφίσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο πλέον. Γι' αυτό το λόγο ζητάμε την παράταση με τις 31 Εβδόμου του 2025 που μας δίνει ο νόμος του δικαίωμα. Συγγνώμη. Πώς? Προνομιουργικά είναι οριζόντια από το ΙΠΕΣΟ. Παρακαλώ προς ψήφιση. Εμείς γιατί πρέπει τώρα να μας εφιάρουμε, γιατί δεν πρέπει το διάταγμα. Γιατί πρέπει να φύγει το πρωτεύουσα. Εμείς λέω και ρωτάω, γιατί πρέπει να πάρουμε αυτό σε αυτήν την προεδρία. Έτσι λέει ο Για να κατευθύνει ευθύνη σε εμάς το Δημοτικό Συμβούλιο. Ίσως. Εγώ απέχω την Συμβουλία. Κατά. Ναι, γιατί. Κύριος Κωνσταντίνος Γιάννης κατά. Το έκτο θέμα είναι η μίσθωση ακινήτου για τη στέγαση του Δημοτικού Περιφερειακού Σταθμού Λαγινών. Το λέω του κ. Μάρκο. Το Μάιο του 2026 λήγει η σύμβαση για τον παιδικό σταθμό που νοικιάζουμε στον χώρο της Δημοτικής Ενότητας Λαγινών. Όπως ξέρουμε δεν υπάρχει ιδιοκτήριο εκεί, γι' αυτό ζητάμε την εκμίσθωση και ένα καινούργιο κτίριο. Πόσο καιρό? Κάνει προθεσμία να δώσουμε. Όχι, θα κάνουμε δημοσία για να πάρουμε καινούργιο.
Θα βρούμε το Ίσως η κτίριο. Πάμε να τα ψάξουμε Εμείς κτίριο κάνουμε για να μικρασία. δούμε. Άλλο κτίριο. Αν δούμε, αν βρούμε άλλο, καλώς, αν βρούμε. Δεν το ξέρω. Αυτό είναι το Λοιπόν, ίδιο. υπάρχουν στη δημοτική. Θα βρούμε όμως, αν είναι, γιατί υπάρχει το μάλλον. Αν δεν βρούμε, θα μην πει. Θα γίνει δηλαδή και για άλλο. Προς ψήφιση. Ομόφωνα. Το έβδομο θέμα είναι η χορήγηση πρώτης παράτασης προθεσμίας για την ολοκλήρωση των εργασιών του έργου συντηρήσεις οδών ασφαλτοστρώσεις και τσιμεντοστρώσεις σε ώρες της δημοτικής νότης του Δήμου. Ανάδοχος είναι ο κ. Ταΐρης Άγγελος ή και η εταιρεία. Μελέτη 6 του 2022, σύμβος έργου 3 του 2025. Το λόγο του κ. Καραγιαννίδης. Καλησπέρα και πάλι. Αφορά μια παράταση η οποία έχει να κάνει σχέση για το πρώτο ανακεφαλαιωτικό που καταθέσαμε το καλοκαίρι όσον αφορά να τροποποιήσουμε το οικονομικό αντικείμενο και το φυσικό του έργου. Αυτό έχει το δικαίωμα να ζητήσει παράταση ο εργολάβος και να είμαστε στη διαδικασία. Η παράταση είναι μέχρι το Φεβρουάριο 13 Δευτέρου του 6. 2 μήνες. 2,5 μήνες. Κύριο Τσιανετίδης έχει το λόγο. Έχουμε δώσει πολλές παρατάσεις νομίζω. Είναι από την 22 του Δεκέμβριο αυτή η διαδικασία. Και ίσως αν είναι Για η άλλη διαδικασία δεν θα Για το καινούργιο έργο. Είναι η πρώτη φορά. Πρώτη. Το λέει και όμως είναι πρώτη παράταση. Και ο λόγος της αναλύσεως είναι λόγω του αντιφαλωτικού. Προς ψήφιση. Είναι τις διαγραμμίσεις. Εντάξει, Εντάξει, τώρα πάμε βάσει το τεκμήμα. Κύριε Βιτό, κύριε Βιτό, ψηφίστηκε, δεν μπορεί να είναι Όχι, δεν εξήγηση. είναι το θέμα. Ναι. Μια παρέμβαση μου κάτι. Τώρα επειδή είπε για διαγραμμίσει. Είχα πει και σε προηγούμενη και κατηδία που μιλήσαμε, να δείτε από την περιφέρεια να γίνει διαγράμμιση όπως έρχεσαι από την Εθνική Οδό, να στείλει σε άσεο. Εκεί δεν υπάρχει διαγράμμιση και πατάει ο ένας και έρχεται ο άλλος θα πάει με τοπική θα γίνει. Το έχουμε Κάντε το κάνει. έργο στην περιφέρεια γιατί είναι Θα στο κοινοποιήσω και σας το πανέλα. Όγδοο θέμα. Έγκριση της οικονομικής έκθεσης υλοποίησης του προϋπολογισμού του Δήμου Λαγκαδά τρίτου τριμήνου 2025. Το λόγο κ. Γεράκης. Σύμφωνα με τα στοιχεία της οικονομικής υπηρεσίας, και εδώ θα ήθελα να σας πω, σε συνέχεια του τεχνικού προγράμματος, ότι δεν υπάρχει στο τεχνικό πρόγραμμα, υπάρχει μέσα στον προϋπολογισμό. Και το τεχνικό πρόγραμμα είναι μέρος του προϋπολογισμού. Για φέτος, για το 2025, με ημερομηνία 39, δηλαδή το γάμα τρίμηνο, εκτελούμε ως εξής. Σύνολο εσόδων 16.762.000, σύνολο εξόδων 15.354.000. Το ταμιακό αποτέλεσμα του τριμήνου που προκύπτει από τη διαφορά των αποκλείωσεων είναι 10.359.000 ευρώ. Το οικονομικό αποτέλεσμα το οποίο προκύπτει από τη διαφορά των αποκλείωσεων στο ταμιακό αποτελέσματος ανέβηκε σε ποσοστό 40%. 40%. Συνολικά παρατηρείται άρθρο ικανοποιητική πορεία εκτέλεση του προϋπολογισμού κατά το γάμα τρίμηνο, χωρίς αρνητική απόκτηση του οικονομικού αποτελέσματος και συνεπώς δεν απαιτείται αναμόρφωση. Αυτά είναι τα στοιχεία από το γάμα τρίμηνο. Προς ψήφιση. Ποιοι είναι κατά? Κύριος Σεσιάδης Γέννης, κύριος Σιπιάδης, κύριος Μουσόπουλος. Κύριος Ξενιτήρης, κύριος Σεσιάδης Νίκος. Κυρία Ζαμούδη. Κύριος Μπίδου. Έρωτο θέμα. Εγγραφές στην εκπλήρωση του δημοτικούς παιδικούς αθλούς του Δήμου Λαγκαδά εκτός προγράμματος ΕΣΠΑ από το μήνα Νοέμβριο 2025. Λόγω του κ. Μάρκου. Έχουμε μια εγγραφή στο πολιτικό, Καβαλάρη, μία από μία Λαγκαδά. Είναι εκτός ΕΣΠΑ. Προς ψήφιση. Ομόφωνα. Ευχαριστώ. Το 10ο θέμα είναι εγγραφές παιδιών στα δημοτικά κέντρα δημιουργικής απασχόλησης παιδιών ΔΑΠ εκτός προγράμματος ΕΣΠΑ για την περίοδο 2025-2026. Είναι 3 στο Λαγκαδά, 3 άτομα στο 5 βρίσεων, συγγνώμη, 19 στις 5 βρίσες, στα 5 στο Ζαχαρέλη. 19 στις 5 βρίσες, 13. Στο 85 βρίσεων, 19. Στο 80 Σεπτεμβρίου 45 και στο 80 Σοφού 38. Αυτό έγινε γιατί δεν μπόρεσαν να πάρουν ΕΣΠΑ. Προς ψήφιση. Ομόφωνα. Ευχαριστώ. Το 11ο θέμα. Έγκριση του αριθμού 3
κάτω 2025 πρακτικού της Επιτροπής Συμβαστικής Επίλυσης Προβλημών Διαφορών. Η κυρία Σαρδουλάκη είναι η εγγραφή του 2021. Καθίσματα είχε πρόστιμο το ποσό που είναι του πληρώσει. Ήρθαν σε συμφωνία με την Επιτροπή να μην πληρώσει το 2050, οπότε πληρώνει 1.050 που ήταν το πρόστιμο κανονικά. Συν προσάψη 1.575 ευρώ, συνολικά είναι 2.625 ευρώ. Συμφωνεί και η Επιτροπή και η κυρία Ψαρδάκη να το πληρώσουν και να τελειώσει. Μια ερώτηση, κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ. Γιατί από τον Μάιο έρχεται καθυστερημένα σήμερα το Ελληνικό Συμβούλιο? Η Επιτροπή αποφάσισε το Μάιο του 2025. Συμφωνώ, αλλά σε μένα τώρα το θέμα. Δεν έχω. Νομίζω ότι. Για ποιο λόγο? Μπορείτε. Για ποιο λόγο? Δεν ξέρω τι θα κάνει κάποιο άλλο θέμα. Δεν το γνωρίζω. Άρα είναι θέμα του δικαστηρίου. Απόφαση της Επιτροπής Είναι στο πρωτοδικείο. και άμα αλλάξει η απόφαση από το εξοδικαστικά μέσω δικαστηρίου δεν είναι. Ναι. Δεν πρέπει να πετύχει συμφωνεί το όλο κομμάτι. Η βεβαίωση της κυρίας Ψαρουδάκη ήρθε 14/11. Δεν του την εισήγηση τέρμα κάτω από πίσω δεξιά. 14/11 έχει ψηφιακή υπογραφή. Αντιδημαρχέ, Μήπως περίμενε η Επιτροπή Ναι, ναι, δύο αποφάσεις ναι, θα ναι, συνδυάσει ναι. το... Κύριε Αναστασιάδη, το πέστε ιδέες τότε. Προς ψήφιση. Ομόφωνα. Ομόφωνα. Το 12ο θέμα είναι δωρεάν παραχώρηση χρήσης τμήματος του ισόγειου χώρου του καταστήματος της Δημοτικής Κοινότητας Λαγινών στο Αθλητικό Σωματείο και Εθνικό Λαγινών Μπάσκετ Σκάκι. Του λόγου θα έχει ο κ. Κυριάννης. Όπως θα δείτε υπάρχουν έτσι του συλλόγου, επισυνάπτεται η νομιμοποίηση που έχει αποκτήσει την Γενική Γραμματεία για να λειτουργήσει το τμήμα αυτό. Υπάρχει ένα έγγραφο του Γραφειοκρατικής Περιουσίας, είναι η δραστηριότητα του Δήμου. Υπάρχει και νομοδότηση από το τοπικό. Οπότε προτείνουμε την ζήτηση για 2 χρόνια παραχώρηση. Όπως κάνουμε δηλαδή σε σχετικές παραχωρήσεις. Παρακαλώ προς ψήφιση. Ομόφωνα. Α, συγγνώμη. Υπήρχε κύριε Δήμαρχε η στέγαση του στεγαστικού συλλόγου στο διαγωγείο, όχι στην βιβλιοθήκη. Ήταν κάτω στο σχόλιο του Δημοτικού. Εκεί τι θα γίνει ο χώρος, θα υπάρχει ή όχι? Ο ίδιος σύλλογος. Ο σύλλογος του στεγαστικού. Έτσι ήταν στο κοινό. Δεν ήταν στην κοινότητα, ήταν στο κοινωνικό σχολείο. Πλέον με την αίτησή του θα είναι Πάνε εκεί, πάνε μόνο εκεί. Το 13ο θέμα είναι η γνωστοποίηση και ενημέρωση του Κοινού επί του περιεχομένου του φακέλου της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων που αφορά την διεξαγωγή της διαδικασίας περιβαλλοντικής αδειοδότησης της δραστηριότητας στην κτηνοτροφική μονάδα δυναμικότητας 558 μόσχων πάχυνσης του κ. Σεπούτη Μιχαήλ, η οποία θα εγκατασταθεί στο υπαριθμό 1077 Βοτεμάκιο του αγροτήματος Χρυσαυγής της Δημοτικής Νότης Λαγκαδά, του Δήμου Λαγκαδά, της Περιφερειακής Ένωσης της Θεσσαλονίκης, Περιφέρειας της Οικονομίας. Είναι μια μονάδα η οποία θα εγκατασταθεί στη Χρυσαυγή, έχει πάρει εξοδοτήσεις. Πρέπει να γνωστοποιηθεί και σε εμάς και αν έχει κάποιο θέμα. Μπορεί να μπει μέσα στη ιστοσελίδα για να απαντήσει, να πείτε κάποια άλλα πράγματα, αν έχει κάποιο θέμα σε αυτό το κομμάτι. Είναι θέμα γνωστοποίηση το σημάδι τη μελέτη. Απλά να ενημερώσω λίγο πριν λήξουμε την συνεδρίαση ότι την Κυριακή είναι το δεκάρι του Λαγκαδά που είναι 11 με 1,5. Την Κυριακή είναι το δεκάρι του Λαγκαδά. 11 με 1,5.